Πάτα πάνω να δεις τι κάνει. Πάω. Πω κάτι κεφάλια. Πάω λέει. Ποιο πατάς? Γράφει νούμερο, φέρε εδώ. Γράφει, έλα πάρε να κάνω από τη δουλειά μου. Πω κάνει κάτι κεφάλια, είναι καλό. Είναι καλό. Στεφανάκη, αφιερωμένο ρε φίλε για σένα. Φίλε, γύρνα το σκάφος. Κοίτα, θέλεις το καλάμι το παίρνεις. Πότε το παίρνω, πότε δεν. Πάτσε. Εκείνο είναι μαγεία, να παίρνεις το καλάμι. Και το πάω και λαού να το χαρώ. Το γάτζο εκεί είναι ο γάτζος. Ακόμα είναι αργά όμως, εντάξει. Το γάτζο. Τραβάει, βλέπεις γράφει νούμερο, Ναι. Είναι πολύ δυνατό ψάρι, το λέω. Είναι αγρίδα και μπαρμπάτι πρέπει να είναι. Εκτός και είναι. Φαίνεται από πόσο βαθιά φαίνεται, κοίτα ένα ψάρι που έρχεται. Κοίτα ένα ψάρι που έρχεται από κάτω, κανέλο. Κοίτα κεφάλια. Φέρε το γάτζο κανέλο. Ας τον πάρω εγώ. Πω μου λάρωσε το ψάρι. Το γάτζο κανέλο. Είναι συναρμίδα και είναι μεγάλη καλή. Έχει πιαστεί από το πλάι ρε μαλάκα, θα μας φύγει το ψάρι. Έχει πιαστεί από το τέτοιο, πρόσεχε. Γρήγορα. Κανέλος. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, κοίτα. Κοίτα που έχει πιαστεί το ψάρι, γι' αυτό έρχονταν και έκανε τόσα ζόρια. Αυτό έκανε κεφάλια. Συγχαρητήρια κύριε, συγχαρητήρια. Να είστε καλά, ρε μαλάκα εδώ κοίτα, έφυγε και πιάστηκε από τη φτερούγα ρε. Το τηλεοπτικά το ζούμε εδώ. Από τη φτερούγα. Εδώ κοιτά ρε μαλάκα. Φτερούγα. Αυτό δεν το πιάσες, τσακώθηκε μόνο του. Περίμενε. Δεν είναι μεγάλη, αλλά είναι όμορφη. Έτσι. Ό,τι πρέπει. Ωραία. Καλή είσαι. Εντάξει, πάτα πάνω το κουμπί.